Ναι, τα έφερε κάτω από... Άνοιξε και το άλλο. Σιγά, το άλλο. Άνοιξε και το άλλο. Δεν μπορώ. Το άλλο. Ποιο? Αυτό να δω. Όχι, δικό μου σε. Το θυμάσαι ούτε. Να δω τι είναι Και το άλλο, το μεγάλο. Ε? Το μεγάλο. Άμα είναι σαν εμένα πρέπει να το πάρω. Παπά, τι είναι πράγματα που είναι. Άνοιξε στην Κωνσταντίνα και στη μόνη σου. Ήταν ένα σπίτι. Μόνο εγώ δεν έχω δώρο. Μαζί με το σπίτι σου περίμενα. Λέει ρε Τάση, αλλιώς σπίτι άστε Κωνσταντίνα. Λοιπόν, το δικό μου άρεσε. Μαμά, άρεσε το σέμα και αυτό. Μα παιδιά, δεν άρεσε το σέμα. Άιτε, μπράβο. Χρόνια πολλά.